Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θα παίξουμε FC Mobile. Σήμερα θα παίξουμε FC Mobile που βασικά είχα 105 ομάδα, απλά την έσβησα, έκανα τη βλαγία και την έσβησα. Εντάξει, δεν πειράζει όμως. Έχω 90 overall ομάδα. Σήμερα εντωμεταξύ την έκανα. Σήμερα το έκανα. Σήμερα την έκανα την ομάδα και θα παίζουμε VS Attack. Αυτό εδώ πέρα που θα δείτε τώρα. Θα παίζουμε VS Attack, θα προσπαθούμε να κάνουμε quest, θα παίζουμε match για να πάρουμε παίκτες. Αυτό. Και προειδοποιώ από τώρα, βίντεο θα έχει κάθε Παρασκευή και Κυριακή. Και shorts, εννοείται αυτά τα edit που κάνω και εννοείται τα short θα κάνω όποτε μου έρθει. Όποτε έχω χρόνο θα ανεβάζω και short όπως κάνω κάθε φορά. Απλά βίντεο ενημερώνω θα ανεβάζω κάθε Παρασκευή και Κυριακή. Που μπορεί να είναι FC Mobile, μπορεί να είναι, ναι, οκ. Ντεμπελέ, ξεκίνησαμε πάρα πολύ καλά στο VS Attack. Και εκεί έχουμε και Great Change κιόλας. Και το βάλαμε 2-0. Εκείνοι χάσανε την κατοχή. Καβάνι 3-0. Πάρα πολύ εύκολο. Βέβαια αυτός δεν παίζει να είναι και τόσο καλός. Αλλά οκ. Ριβάλντο, Καβάνι. Το έπιασε ο τερματοφυλακάς τους. Οκ. Καλά, βέβαια. Τώρα εντάξει, πρώτα μάτς είναι, με μοτάκια παίζουμε. Οπότε ναι. Άρα αν στα κανονικά τα μάτς δεν παίζουμε, αν στα κανονικά μάτς τρώμε λίγα γκολ, έχουμε καλή άμυνα, μάγκες. 6-1 κερδίζουμε και μάλλον κερδίσαμε. Εκτός και αν εγώ τα χάνω όλα και αυτός τα βάζει όλα. 7-1. Rivaldo. Great Change. Όπα ρε. Rivaldo, όχι out. Rivaldo όμως. Προλαβαίνει τον φύλακα 8-2. Τζορτζίνιο. Καβάνι. Ντεμπελέ. Κόβω προς τα μέσα. Κοντράρει μπάλα. Καβάνι, power shot τώρα. Ντεμπελέ. Ουσμαν Ντεμπελέ. Το βάλε. Και επίσης μπορώ να... Και επίσης μπορώ να ανεβάσω και αυτά τα παλιά που έκανα βίντεο που βάζω γκολ στο FC Mobile. Μπορώ να τα ανεβάσω. Μπορώ και να τα ανεβάζω. Αλλά σπάνια βέβαια. Όταν δεν θα έχω ιδέες για edit και για... Όταν δεν θα έχω ιδέες για short και για edit και για FC Mobile, μπορώ να ανεβάζω κάτι τέτοιο. Τώρα παίζουμε με τον Καζού, που εντάξει τώρα για να ανεβούμε είναι πολύ εύκολο. Για να ανεβούμε επειδή... Τώρα είναι πολύ εύκολο να ανεβούμε επειδή είναι μικρές κατηγορίες και θέλει λίγα μάτς να παίξεις για να... Είναι πολύ λίγα τα μάτς για να παίξεις, για να ανεβείς, επειδή είμαστε μικρές κατηγορίες. Καβάνι, on the attack ο άλλος. Καβάνι, σουτάρω εγώ, 1-0. On the attack πάλι ο άλλος. Ριβάλντο, 2-0. Κάνει μια σέντρα, Καβάνι. Όπα, πάσα ήταν, δεν ξέρω. Οκ, πάντως εγώ δεν πήγαινα για πάσα. Θα ηρεμερεί. Όπα. Ριβάλντο, διόχρονικός, 2-1 το σκορ. 2-1 το σκορ. Ριβάλντο, 3-1. Lost position αυτή. Βιτίνια. Κάνουμε την τρίπλα. Κάνουμε μια πάσα. Καβάνι, δοκάρι. Βιτίνια. Γκολ. Αχ. Καβάνι. Γκολ. 4-1. Ριβάλντο, ο Ντελίκ του σκοράρε. Φινές, πολύ ωραίο Ριβάλντο. Ριβάλντο, ωραίο φινές. Καβάνι από εδώ, power shot. Όχι! Δοκάρι! Δοκάρια! Τι γίνεται με τα δοκάρια, παιδιά? Κακή σέντρα, Καβάνι. Καβάνι. Δοκάρι! Έλεισε με τα δοκάρια, ρε Καβάνι.
3 δευτερόλεπτα το σου του Καβάνι out. 5-3, ναι, 5-3 κερδίσαμε. Δεύτερη μας νίκη και θα παίξουμε άλλο ένα μάτς. Άλλο ένα ματσάκι. Κάτσε να βρούμε και αντίπαλο. Θα παίξουμε άλλο ένα ματσάκι και μετά θα κλείσουμε. Βέβαια αν έχουμε quest θα τα πάρουμε πρώτα και μετά θα κλείσουμε. Αν έχουμε quest όμως. Ριβάλντο λοιπόν τώρα για τον Ντεμπελέ. Ντεμπελέ γκολ. Τρομερό. Πολύ καλό. Ντεμπελέ τώρα βάλε. Το δεύτερο. Το βάλε. Great change. Όλο great change μας βάζει, αλλά και είναι λογικό επειδή είμαστε σε μικρές κατηγορίες. Τώρα αν δεν είμαστε σε μικρές κατηγορίες, αν είμαστε ας πούμε ξέρω εγώ σε Legendary 2, όχι, δεν θα μας βάλει. Καβάνι. Και δεν θα είναι και τόσο εύκολα γιατί θα είναι καλύτερη η αντίπαλη. Τίνια power shot από κοντά. Ζαγκουέ. Αυτό δεν το ξέρω πλάκα. Καβάνι. Ριβάλντο. Πολύ ωραίο γκολ. Πολύ ωραίο γκολ από τον Ριβάλντο. Ζαγκουέ. Καβάνι. Όχι πίσω. Great change. Καβάνι. Ας κάνω και ένα φινές. Τρομερό γκολ. 96 rating Καβάνι. Εκτός τέρματος. Όχι, παραλίγο να τον κρεμάσω. Power shot. Αυτό όχι. Ριβάλντο. Θα σκοράρω, δεν θέλω great change, θα κάνω ένα power shot. Πω, τρομερό γκολ. Great change πάλι. Δοκάρι. Έχει ερωτική σχέση με τα δοκάρια φαίνεται το Καβάνι. 9-4 λοιπόν. Πάμε να πάρουμε και το pack. 9-4 λοιπόν. Και ανεβήκαμε στην Amateur 1 και μετά πάμε στην Pro 3. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από τα VS Attack και πάμε στα quest που φαίνεται δεν έχουμε κάτι. Όχι, δεν έχουμε κάτι. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, like, subscribe και τσεκάρετε όποιο βίντεο θέλετε, τέλος πάντων. Like, subscribe εννοείται αν σας αρέσει. Αν σας άρεσε, μόνο αν σας άρεσε όμως. Και τα λέμε σε ένα επόμενο short βίντεο, δεν ξέρω.